χαμόγελο ενισχύει τη συνολική μας εμφάνιση και τονίζει την αυτοπεποίθησή μας. Είναι λογικό λοιπόν να παρατηρείτε τα τελευταία χρόνια μια στροφή στις απαιτήσεις του κοινού προς την αισθητική οδοντιατρική. Η πιο συχνή εφαρμογή της αισθητικής οδοντιατρικής είναι η λεύκανση. Η τεχνική που μας επιτρέπει να αποκτήσουμε λευκά δόντια. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα δούμε την τεχνική της λεύκανσης στο οδοντιατρείο. Στην αρχή γίνεται η τοποθέτηση του στοματοδιαστολέα στο στόμα του ασθενούς. Στη συνέχεια γίνεται το γυάλισμα των δοντιών με ειδικό βουρτσάκι. Στη συνέχεια ξεπλένουμε τα δόντια με τη βοήθεια σπρέι νερού και τα στεγνώνουμε καλά με τον αέρα. Μετά ακολουθεί η απομόνωση των ούλων ώστε να μην έρθουν σε επαφή με τους λευκαντικούς παράγοντες. Στη συνέχεια βλέπουμε την τοποθέτηση του προπαρασκευαστικού ζελέ στα δόντια, διαδικασία που θα επαναληφθεί μία ακόμα φορά. Εδώ βλέπουμε τη διαδικασία αφαίρεσης του ζελέ, ακολουθεί το ξέπλυμα και το στέγνομα των δοντιών και επαναλαμβάνουμε την διαδικασία. Είμαστε πλέον έτοιμοι για την τοποθέτηση του λευκαντικού παράγοντα. Το τζέλ λεύκανσης θα παραμείνει στα δόντια για 10-20 λεπτά και η διαδικασία αυτή θα επαναληφθεί. Τα δόντια ξεπλένονται με νερό και αέρα και στη συνέχεια θα κρίνουμε το τελικό αποτέλεσμα. Αφαιρούμε την μάσκα των ούλων, ξεπλένουμε καλά και το γλαμπερό μας χαμόγελο είναι έτοιμο.
Ας ανανεώσουμε λοιπόν τη διάθεσή μας, αποκτώντας ένα λαμπερό νεανικό χαμόγελο.